Σήμερα θα μιλήσω για τις 20 αγαπημένες μου σειρές και χωρίς να χάνουμε χρόνο πάμε να δούμε τη λίστα μας. Στο 20 ξεκινάμε με το La Casa de Papel, μια σειρά που κατάφερε να μετατρέψει μια ληστεία σε παγκόσμιο φαινόμενο, με έντονη δράση και εμβληματικούς χαρακτήρες. Στο 19 βρίσκεται το Sherlock, μια σύγχρονη και ευφυής προσέγγιση του κλασικού detective, με εξαιρετικές ερμηνείες και γρήγορη αφήγηση. Στη 18η θέση τοποθετείται το The Bible, μια φιλόδοξη μεταφορά βιβλικών γεγονότων με επικό ύφος και υψηλή παραγωγή. Στο 17 βλέπουμε το The Haunting of Hill House, που είναι πολύ δυνατή horror σειρά, με εξαιρετική ατμόσφαιρα, χαρακτήρες και ψυχολογικό τρόμο. Στη 16η θέση συναντάμε το Legion, μια ιδιαίτερη και καλλιτεχνική προσέγγιση στο είδος των υπερηρώων. Στο 15 κατατάσσεται το Prison Break, μια έντονη δραματική σειρά με αγωνία και ευρηματική πλοκή. Στο 14 ανήκει το The Walking Dead, ένα σύμπαν που καθόρισε τις ζόμπι σειρές για χρόνια. Στη 13η θέση είναι οι σειρές του Star Trek, ένας διαχρονικός πυλώνας της επιστημονικής φαντασίας. Στο 12 βρίσκονται τα Narcos και Narcos, Μέξικο σκληρές, ρεαλιστικές αφηγήσεις για τον κόσμο των καρτέλ. Στην 11η θέση έχουμε τα Arrow και The Flash, σειρές που έστησαν ένα από τα πιο επιτυχημένα τηλεοπτικά superhero universes. Στο 10 εμφανίζεται το Lost, μια μυστηριώδη σειρά που κράτησε το κοινό σε διαρκή αναζήτηση απαντήσεων. Στην 9η θέση τοποθετώ το Stranger Things, μια νοσταλγική, αλλά ταυτόχρονα σύγχρονη περιπέτεια γεμάτη μυστήριο. Στο 8 είναι τα Breaking Bad και Better Call Saul, δύο σειρές πρότυπα με κορυφαία εξέλιξη χαρακτήρων και αφήγηση. Στην 7η θέση συναντάμε το Vikings, μια επική ιστορία γεμάτη μάχες, εξουσία και μυθολογία. Στο 6 ξεχωρίζει τον Daredevil από το σύμπαν των Marvel Netflix, μια σκοτεινή, ώριμη και εξαιρετικά σκηνοθετημένη σειρά που ξεπερνά τα όρια του είδους. Στην 5η θέση τοποθετείται το Mandoverse, με βασικό πυλώνα το The Mandalorian, μια ανανέωση του σύμπαντος του Star Wars με κινηματογραφική ποιότητα. Στο 4 έχω το Game of Thrones, μια από τις πιο επιδραστικές σειρές όλων των εποχών, παρά το αμφιλεγόμενο φινάλε της. Στην 3η θέση ανεβαίνει το Supernatural, μια μακροχρόνια σειρά που συνδύασε τρόμο, χιούμορ, δράμα και αδελφικούς δεσμούς. Στο 2 κατατάσσεται το Dark, ένα περίπλοκο, βαθύ και άψογα δομημένο ταξίδι στον χρόνο. Ενώ το νούμερο 1 δεν θα μπορούσε να ανήκει σε άλλη σειρά πέρα από το Ιησούς από τη Ναζαρέτ, μια από τις πιο ολοκληρωμένες και συγκινητικές απεικονίσεις της ζωής του Ιησού. Αυτή ήταν η λίστα μου, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια ποιες είναι οι δικές σας αγαπημένες σειρές και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.